Τώρα γράφει. Πάτησε, γράφει. Ναι, τώρα γράφει το βίντεο. Θα πες κάτι πριν ξεκινήσει. Γεια σας. Έτσι. Ξαναπες κάτι γιατί δεν ξεκίνησε ακόμα. Γεια σας. Ένα χαιρετισμό για την 28 Οκτωβρίου. Η μέρα του σημαίνει που οι Έλληνες νομίσανε όλοι τους ενωμένους τα εθνικά βουνά, δόξες και λίγους γράψεις. Η Ελλάδα ξαναέλειψε και τον πρώτον γράψη. Χτυπούσαν αλήπητα τρέχοντας νύχτα μέρα, χωρίς ψωμί, χωρίς νερό, φωνάζοντας αέρα. Χωρίς ψωμί, χωρίς νερό, σκουπίζα την Κυρική με το εύθρο ανώτερο από αυτούς το σύνθημά τους νίκη. Περίφημες οι τσόνες τις σημαίες των αγέρες, κύμβου λεβέντες και πουλούν. Το χέρι είναι δεξιά της μάνας του πατέρα. Δεν τρέμουν από τη φωνή να κρύψουν οι γονείς μάτια πασχίζουν όταν λένε παιδιά με την αρχή μας. Για να θεσμούσε μία ηλική νίκη είναι δική μας. Καλό. Ήταν καλό. Όχι άλλα τώρα. Το Σεπτέμβριο του 1939 άρχισε επίσημα δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος. Εκείνη τη μέρα ο Χίτλερ έκανε εισβολή στην Πολωνία. Στις 9 Απριλίου του 1940 η Γερμανία κατέλαβε τη Δανία και την Νορβηγία. Μετά η Γερμανία καταλάβανε την Ολλανδία και το Βέλγιο. Στις 15 Αυγούστου 1940 έγινε στη Βίνα ο καταπιεσμός της θέσης από τους Ιταλούς που ήταν σύμμαχοι των Γερμανών. Στις 5 το πρωί της 28 Οκτωβρίου, ο Πρωθυπουργός της Ελλάδας, ο Ιωάννης Μεταξάς, δέχτηκε μία πρόσμενη επίσκεψη στο σπίτι του. Τι ήταν αυτό, καλό. Είναι ο Τζίμαρος. Συγγνώμη κύριε Πρωθυπουργέ, που σας ξεκινήσατε εύσα ώρα, αλλά ο Ιταλός πρέσβης επέμενε πως ήταν κάτι επίγον. Αλλά αυτό το επίγον δεν μπορούσε να περιμένει μέχρι αύριο το πρωί. Ήταν ανάγκη να σκεφτεί. Τι να σας πω, δεν ξέρω, περιμένει έτσι στο κόσμο να περάσει το γραφείο, θα ζητήσει να περάσει. Καλώς τον Ιταλό πρέσβη κύριο Γκράτσι, συγχωρεί που μας στηρίζει και μας θυμάει. Αν κρίνω την ώρα 5 τα ξημερώματα, δεν τους βρίσκεται που λέμε το πέρανε η σήμερα του σοφρονίου. Λοιπόν, έχουμε πόλεμο. Αυτό έχετε να πείτε. Γιατί άμα ήσασταν πρωθυπουργός της Ελλάδας θα πατούσετε αλλιώς. Θα μεταφέρετε να πάτε στις Κρουσίες και δηλαδή θα το πείτε. Ότι απαντήσετε όχι. Κάνετε τους συνταγματάς να δω και τους άλλους αξιωματικούς. Πάμε για πόλεμο. Τι έχεις να πεις.
Δεν κάνεις άλλα τέτοια, σε παρακαλώ. Γιατί? Πολύ συνήθω ο Πρωθυπουργός Μεταξασίας και η Ένωση Εξωτερικής Συνεδρίασης δεν έγινε τον πόλεμο και εδώ ήταν πολύ γρήγορα στο καθίσει. Ο Μεταξάς έκανε διάγγελμα στο ραδιόφωνο και όλοι βγήκαν στους δρόμους και φώναζαν όχι, όχι, όχι. Εφημερίδες, έκτακτο παράδειγμα. Η Ιταλία στήριξε πόλεμο στην Ελλάδα. Εφημερίδες, διαβάστε για το όφη του Μεταξάς στους Ιταλούς. Εφημερίδες. Να, πάμε για πάνω. Θα τους ταχύσουμε τους μακαριμάτες. Δεν μας ξέρουν καλά και μας ξέρουν. Δεν μας τρομάζουν οι ευτυχοί μακαρονάτα. Πάνε άντρες με ψυχή. Θα τους πάρουμε φαλάκι με αέρα και ορμή με το σπίτι το παράκι. Μένα όχι 38. Πάμε για τον πόλεμο. Δεν μας τρομάζουν οι ευτυχοί. Κι Ιταλική μακαρονάτα. Έρχονται άντρες με ψυχή. Δορδονιά πάμε η Ελλάδα. Γιούρια Ιταλή, θα σας πάρουμε φαλάκι. Με αέρα και ορμή, μες στη σπίτι το παράκι. Γιούρια Ιταλή, θα σας πάρουμε φαλάκι. Με αέρα και ορμή, μες στη σπίτι το παράκι. Πάσω τώρα στη σχολή, τον φεύγει μου στον νόμο, μα να δώσουμε ένα φιλί και αγάπη για τον δρόμο. Γιούρια Ιταλή, θα σας πάρουμε φαλάκι, για αέρα και ορμή, μες στη σπίτι το παράκι. Γιούρια Ιταλή, θα σας πάρουμε φαλάκι, με αέρα και ορμή, μες στη σπίτι το παράκι. Το παιδί. Πολύ πανηγυρίζει, γιατί δεν μου πανηγυρίζει η Μαρία μου. Ολόκληρη κοριτσιά πήγαμε σήμερα λίγο τώρα. Άρα με την κοριτσιά την πήραμε όλο το παλικάρι μας. Έχουμε μαγώσει και πάνω στη πύρα. Και σε 2 Νοέμβρη που με θυμάμαι βαρύ. Το ξέρω Μαρία μου κάνει κουράγιο. Πού να βρεις και τα άρια τους που είναι καλά. Βιώνουν να έρθει να κάνει. Γιατί και εμένα δεν πώς είναι και δεν είναι κοντός. Εγώ ανησυχώ πολύ, αλλά δεν γίνεται και να μην κάνουμε το νύχτα μας. Μακάρι να τους διώξουμε μια ώρα και δεν θα τους σηκώνω. Υποταχθούμε συμπεριφέροντας τη Μαρία μου και στο Θεό τα πήγα. Θυμάσαι. Πώς το χειρίζεται ρε παιδί. Χάκερ είναι η κόρη σου.